Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βλογκάκι. Σήμερα είναι Σάββατο, πιο χαλαρή μέρα, θα πάμε τη βολτούλα μας, έτσι θα πάμε λίγο στο κέντρο. Θέλω η αλήθεια είναι να πάρω καινούργια ενυδατική κρέμα, χρησιμοποιώ αυτή ή θα πάρω την ίδια ή θα πάρω καμιά καινούργια. Γενικά θέλω να αρχίσω να προσέχω λίγο παραπάνω το πρόσωπό μου, γιατί κοντεύουμε τα άντα, τα πρώτα άντα. Οπότε με έχει πιάσει κρίση ηλικίας, λέει. Όχι, δεν με έχει πιάσει κρίση ηλικίας, αλλά θεωρώ ότι θέλει περιποίηση το πρόσωπο περισσότερη. Και θέλω λίγο να ψαχτώ λίγο με ενυδατικές, να βάζω λίγο πιο συχνά, να βάζω και το βράδυ, να βάζω και κρέμα ματιών και όλα αυτά. Γιατί είδα διαφορά με αυτό εδώ που το έβαζα τώρα το βράδυ και είδα μεγάλη διαφορά στο πρόσωπό μου. Φύγαν και τα μαύρα εδώ πέρα κάτω από τα μάτια. Και σκεφτείτε ότι είμαι και στις δύσκολες μέρες που θα ήταν πολύ πιο έντονα. Και τώρα θα πάω να πάρω ενυδατική, θα πάρω πάλι την ίδια και μία κρέμα ματιών. Ή θα ζητήσω κανένα δειγματάκι να δοκιμάσω έτσι 2-3 και μετά να αποφασίσω ποια θα πάρω. Παρ' όλα αυτά η La Roche-Posay της Tolerian μου αρέσει. Από το La Roche-Posay Tolerian, συγγνώμη. Τώρα σε λίγο θα ετοιμάσω το φαγητό του Βασίλη να φάει. Μόλις έφτιαξα, έβαλα τις ενυδατικές μου αφού το πήρα απόφαση. Και θα ντυθούμε να πάμε μια βόλτα. Χτες το έφτιαξα πάρα πολύ ωραία κεκάκια. Πάμε να σας τα δείξω. Του έφτιαξα αυτά εδώ τα muffins, τα οποία του άρεσαν πάρα πολύ. Είναι με μπανάνα, κακάο, αλεύρι ολική, όχι ολικής, κανονικό αλεύρι έβαλα γιατί δεν είχα, για όλες τις χρήσεις. Τι άλλο έβαλα μέσα, ναι, λίγο κακάο, μπανάνα, αυτά νομίζω έβαλα. Δεν έβαλα κάτι γλυκαντικό, μόνο την μπανανίτσα. Επειδή και έχουν βγει πεντανόστιμα, την είδα τη συνταγή στο Instagram και του άρεσαν πάρα πολύ, πάρα μου πάρα πολύ, οπότε του έδωσα χτες 2 τέτοια για πρωινό και τα άφαγε. Τα καταβρόχωθη σε 2 τέτοια και λίγο γιαούρτι και τα έφαγε, σας τα ανέβασα και στο Instagram. Αν δεν με ακολουθείτε στο Instagram, να πάτε να με ακολουθήσετε, διότι σας ανεβάζω έτσι διάφορα που δίνω στο Βασίλη και τώρα σκέφτομαι να ξεκινήσω λίγο και το TikTok. Και να σας ανεβάζω και εκεί, όσες έχετε TikTok, ακολουθήστε με, θα το γράψω εδώ από κάτω. Ακολουθήστε με και στο TikTok, γιατί θα ανεβάζω daily vlogs. Λέω να ξεκινήσω να ανεβάζω εκεί έτσι καθημερινά, λίγα πράγματα από την καθημερινότητά μας. Έτσι τι κάνουμε με το Βασίλη, που παίζουμε, φτιάχνουμε, τι μαγειρεύουμε. Λέω να αρχίσω να ανεβάζω και εκεί λίγο, για να βλέπετε κι εσείς περισσότερα έτσι και να με βλέπετε πιο συχνά. Οπότε ναι, του άρεσαν πάρα πολύ αυτά, πάρα πολύ. Θα ξανακάνω την ίδια συνταγή χωρίς κακάο, μόνο μαλεύρι και κανέλα και αυγό έβαλα μέσα για να δέσει. Πολύ νόστιμο και μπορείς να κάνεις διάφορες παραλλαγές, να τα κάνεις τύπου μιλοπιτάκια, να βάλεις μπανάνα μήλο, να βάλεις μόνο μήλο, να βάλεις blueberries, να βάλεις ό,τι θέλεις. Οπότε, ναι, πολύ ωραία συνταγή, τη βρήκα στο Instagram έτσι για παιδιά και ό,τι δεν έχει μέλι, δεν έχει ζάχαρη, του τα δοκιμάζω, να δω τι μου αρέσει και κρατάω τη συνταγή μετά. Το παιδί παίζει εδώ με τα Lego του. Τρελαίνεται με τα Lego, παιδιά. Τρελαίνεται. Όχι ότι φτιάχνει κάτι, αλλά μας τα είχαν πάρει δώρο και του αρέσουν πάρα πολύ. Κάθεται με τις ώρες εδώ και παίζει. Βασίλη, σου αρέσουν τα Lego, ε? Πάρα πολύ σου αρέσουν, ναι. Να δούμε τώρα τι θα φορέσουμε στη βόλτα μας. Τι να φορέσουμε στη βόλτα μας. Για να δούμε, δεν κάνει πολύ κρύο. Βασικά δεν κάνει καθόλου κρύο. Δεν κάνει κρύο, Βασίλη. Θα βάλουμε αυτό εδώ το φούτερ. Συγγνώμη που η κάμερα είναι εκεί πάνω. Θα βάλουμε αυτό εδώ το φουτεράκι. Και ένα τζινάκι. Ναι. Τα ρούχα σου είναι εδώ, δεν τα χρειάζεσαι. Εσύ θα μου τα πετάξει όλα έξω. Έχει αρχίσει και μου βγάζει τα σιρτάρια, μου τα ανοίγει τα σιρτάρια και τα πετάει όλα έξω. Και τώρα έχουμε βάλει διάφορους έτσι, διάφορα πράγματα για να μην ανοίγουν τα σιρτάρια. Τέλεια φούτερ, ε. Ζάρα. Μας το είχαν φέρει δώρο. Ναι, καλτσούλες. Θα βάλουμε αυτές. Και ένα τζινάκι. Τέλεια. Θα βρω κι εγώ τι θα φορέσω. Έχει και νότες πάνω. Ναι, σε λίγο θα φας και θα φύγουμε. Έτοιμη, θα αφήσω και τα μαλλιά μου κάτω προφανώς. Λοιπόν, φοράω σκούλαρε και από σόλων Ευαγγέλους. Κολλιά, αυτό είναι από Shein. Πρώτη φορά το βάζω. Πουκάμισο, το οποίο είναι από Ζάρα, Τζιν Ζάρα. Έτοιμη, φύγαμε για βολτέτσα, φουντίσουμε και το βασίλειο. Thank you.
στη σούπερ μάρκετ, βασικά ο Ελίος μπήκε να πάρει κάτι που μας έλειπε. Όλο κάτι λείπει. Όλο κάτι λείπει συνέχεια από αυτό το σούπερ μάρκετ, από το σπίτι, από αυτό το σπίτι βασικά, και χρειαζόμαστε σούπερ μάρκετ. Τέλος πάντων, και περιμένω εδώ, είναι και ο Βασίλης πίσω. Δεν φαίνεται τώρα. Πήραμε κάποια πράγματα, πήρα και για μένα από Ζάρα, πήρα και για το Βασίλη από Ζάρα. Ο Βασίλης δεν χρειαζότανε, απλά μου άρεσαν και τα πήρα. Πήρα και εγώ κάποια πράγματα, δεν ήταν σε έκπτωση, ήταν από την καινούργια συλλογή. Πήρα στην ουσία δύο φόρμες, θα σας τις δείξω μετά. Τη μία πήγα για να την πάρω, γιατί την είχα δει στο site και μου άρεσε πάρα πολύ. Την άλλη απλά τη βρήκα και μου άρεσε, θα τα δοκιμάσω βέβαια να δω αν μου αρέσουν, αλλιώς θα πάω να τα αλλάξω. Γιατί εντάξει, δεν τα δοκιμάζω εκεί, πάω σπίτι, τα δοκιμάζω με την ισχύα μου και αν κάτι δεν μου αρέσει, πάω και κάνω επιστροφή των χρημάτων. Και ναι, τώρα περιμένουμε το μπαμπά μας να έρθει, γιατί ο Βασίλης άρχισε να παραπονιέται σε λίγο, έχει αργήσει. Για ένα αλεύρι πήγε. Τέλος πάντων. Και θα πάμε σπίτι τώρα να φτιάξουμε σπανακόριζο. Το μενού σήμερα... Εντάξει, θα σου βάλω τώρα μουσική. Το μενού σήμερα έχει σπανακόριζο που θα το φτιάξουμε εμείς. Και θέλουμε να φτιάξουμε και ένα τσισκέκι, γιατί αύριο περιμένουμε παρέα σπίτι, οπότε θέλουμε να κάνουμε ένα γλυκάκι. Και έχω και δουλειά το απόγευμα. Λοιπόν, γυρίσαμε. Πάμε να σας δείξω λίγο την ψώνισσα. Πήρα από όρχιστρα του Βασίλη αυτό εδώ για τα μπιμπερό, γιατί το άλλο μας χάλασε. Πάρα πολύ καλό αυτό το βουτσάκι για τα μπιμπερό. Εάν θέλετε βουτσάκι για μπιμπερό, είναι το τέλειο. Τέλειο, πραγματικά. Αλλά μας χάλασε. Λοιπόν, Ζάρα. Πήρα μια φόρμα που την είχα δει από το ίντερνετ και είναι... Τι έπεσε? Φωνάζει Σοφία από χιλιόμετρα. Από χιλιόμετρα με το που την είδα. Μια εντελώς ροζοφούξια φόρμα. Αυτή εδώ. Δεν είναι εξαιρετική. Τέλεια. Δεν είναι από τις εκτόσεις, είναι από τα κανονικά. Είχε γύρω στα 37 ευρώ το σετ. Πολύ ωραία και πολύ ωραία ποιότητα, έτσι και για αργότερα προς την άνοιξη με ένα γυλαικάκι μπέζ. Πολύ ωραία, αλλά το χρώμα το ερωτεύτηκα, έβγαινε και σε άλλα χρώματα προφανώς. Αλλά εντάξει, εγώ φούξια, ροζ, ξέρετε, τα λατρεύω αυτά τα χρώματα. Και πήρα κι άλλο ένα σετ, το οποίο... Δεν το είχα δει στο ίντερνετ, απλά πήγα και το... μου άρεσε πάρα πολύ όταν το είδα εκεί. Έγινε και αυτό σε άλλα χρώματα. Είναι αυτό εδώ, το πλεκτό με το ζυβαγκάκι, που θα βάλεις από μέσα και ένα πουκάμισο όπως το φοράω τώρα, ή θα βάλεις μια μπλούζα άμα κάνει πιο πολύ κρύο. Και πολύ ωραία ποιότητα, με την παντελόνα, αλλά αυτά πρέπει να τα δοκιμάσω. Τώρα πρέπει να βάλω πιτζάμες, θα τα δοκιμάσω, να δω εάν μ' αρέσουν, διαφορετικά θα τα αλλάξω. Και αυτή εδώ την παντελόνα, η οποία είναι πολύ ωραία και πιστεύω ότι είναι πολύ άνετη, εννοείται ότι αυτή την παντελόνα τη βάζεις και με ένα t-shirt και με ένα ό,τι θέλεις, με ένα απλό μπλουζάκι, με οτιδήποτε. Απλά μου άρεσε και σαν σετ και λέω θα το πάρω και αυτό, αν μου έρθει καλά, καλώς. Τα πήρα όλα στο small που είχε και πήρα και το Βασίλη, έτσι δύο πραγματάκια. Πήρα αυτό το τζιν παντελόνι που ήταν σε έκπτωση, γιατί έχουμε τζιν μπλε, μπες παντελόνια μπλε, μαύρα δεν είχαμε. Οπότε του πήρα ένα μαύρο τζινάκι που το είχε 7 ευρώ, μια χαρά ωραιότατο. Και του πήρα και μια μπλούζα που λύσαξε ο Ηλίας να την πάρουμε αυτήν, γιατί λέει είναι Pokemon. Εγώ λυσάω με τα Disney, ο Ηλίας λυσάει με τα Pokemon. Οπότε πήραμε αυτή που είναι από πίσω ο Πίκατσου και από μπροστά ο Πίκατσου. Είναι πολύ ωραία όμως. Αυτή δεν ήταν σε έκπτωση. Ήταν από τα καινούρια. Πολύ ωραία όμως. Πάρα πολύ ωραία. Και γενικά είχε πολλές εκπτώσεις στα παιδικά. Έτσι, αλλά πιο πολλά είχε κοριτσίστικα. Πιο πολλά είχε για κορίτσια παρά για αγόρια. Οπότε δεν βρήκα κάτι ενδιαφέρον για το Βασίλη. Έλεγα να του πάρω μερικά κοντομάνικα μπλουζάκια για το καλοκαίρι, γιατί πέρσι είχα πάρει τα πάντα από το Primark, από το Μιλάνο που είχαμε πάει και έβγαλε όλο το καλοκαίρι με αυτά. Αλλά τώρα φέτος, λέω κάτι σου, Σοφία, συγκρατήσου, μην πάρεις τώρα τίποτα, ακόμη και που έχει εκτόσεις, γιατί στα Primark, επειδή σε ένα μήνα φεύγουμε και πάμε σε ένα μέρος που έχει Primark και μετά... Από λίγες μέρες πάμε πάλι σε ένα ακόμα μέρος που πάλι έχει Primark, εξωτερικό και τα δύο.
προφανώς εδώ στην Ελλάδα δεν έχουμε ακόμα. Οπότε επειδή έχουμε δύο προορισμούς που θα πάμε μέσα στους επόμενους δύο μήνες, λέω άστο, γιατί πολύ πιθανό να έχουν φέρει έτσι και πιο καλοκαιρινά πράγματα. Νομίζω το Primark έχει πάντα κοντομάνικα. Να του πάρω πάλι τα καλοκαιρινά του ρούχα, να τελειώνουμε. Έχουμε έναν προορισμό που κοντεύει σε λιγότερο από ένα μήνα που θα πάω μόνη μου με τον Ηλία. Τελικά δεν θα πάρουμε τον Βασίλη σε αυτό το ταξίδι, ενώ είχαμε προγραμματίσει να τον πάρουμε. Αλλά επειδή δεν είναι πολλές ημέρες, λέμε να τον αφήσουμε, γιατί μετά από 20 ημέρες ακολουθεί άλλο ένα ταξίδι μεγαλύτερο που θα τον πάρουμε μαζί. Περισσότερες μέρες εννοώ. Είναι προορισμοί κοντά, αλλά εντάξει. Οπότε πρώτη φορά ο Βασίλης που δεν θα έρθει στο εξωτερικό μαζί μας και θα μείνει εδώ με τις γιαγιάδες του. Τέλος πάντων. Μην ταλαιπωρείτε κι αυτός, ό,τι και να είναι, μια ταλαιπωρία υπάρχει. Και για εκείνον, και επειδή το πρώτο ταξίδι είναι και λίγο, οι ώρες είναι πάλι μέσω Αθήνας, πρέπει να πάμε Αθήνα, είναι μετά 3,5 ώρες, 4 η πτήση. Εκεί λίγο πάνω από 3 ώρες ο Βασίλης αρχίζει και κουράζεται και είναι κουραστικό και για εκείνον και για μας. Οπότε είπαμε στο ένα ταξίδι από τα δύο που έχουμε, που κοντεύουν, να μην τον πάρουμε μαζί, αλλά έχει Primark και στους δύο προορισμούς, οπότε η Σοφία τι θα κάνει, θα ψωνίσει πράγματα για το Βασιλάκι. Αυτά, πάω να ετοιμάσω το φαγητό, γιατί ο Ηλίας έχει ξεκινήσει ήδη και μαγειρεύει, να το ετοιμάσω, γιατί θα φτιάξουμε, όπως σας είπα, σπανακόριζο, για μεσημέρι, να φάει και ο Βασίλης, να φάμε και εμείς, και ναι, έχουμε αρκετές δουλίτσες σήμερα. Έτοιμο και το σπανακόριζο. Τι συνταγή είναι, Ηλία? Πετρετσίκι, κοκκινιστό. Κοκκινιστό σπανακόριζο του Πετρετσίκι. Μόλις φτιάξαμε cheesecake φούρνου, ακόμα δεν το έχουμε ψήσει προφανώς, τώρα θα το ψήσουμε. Και περίσσεψε και λίγο από πάνω, οπότε κάναμε και μικρά και τα βάλαμε σε φορμάκια για cupcakes. Μόλις βγάλαμε μια βόλτα τη Σελήνη βράδυ και ήρθα τώρα να κάνω το night routine του προσώπου μου. Και να κάνω ένα μπάνιο το Βασίλη και να φάμε και να κοιμηθούμε. Λοιπόν, πήγα στο φαρμακείο και μου έδωσαν, σας είπα ότι ήθελα καινούργια εντατική, και μου έδωσαν δείγματάκια να δοκιμάσω την κρέμα της Απιβίτα την πράσινη. Που αυτήν ήθελα να δοκιμάσω, έχει τη βαριά και την ελαφριά. Εγώ πήρα την ελαφριά για το πρωί, πήρα την κρέμα νύχτας, που εγώ να σου πω την αλήθεια, έτσι πήρα το δείγματάκι, τώρα ήθελε η κοπέλα να το δώσει, αλλά απλά μια ενυδατική θέλω και όχι και μέρα και νύχτας και μεσημέρι και δεν ξέρω και εγώ τι. Εγώ ήθελα μια κρέμα απλή και μια κρέμα ματιών. Οπότε να σου πω την νύχτα δεν θα τη δω τώρα και επειδή βιάζομαι γενικά να την παραγγείλω. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία και η ματιόν μια χαρά φαίνεται. Εγώ θα βάλω την ενυδατική, την απλή και όχι αυτή που είναι για νύχτα. Θα τη δοκιμάσω βέβαια και εκείνη. Δεν μπορώ να έχω και 150 πράγματα. Μου φαίνεται ωραία στην υφή. Εγώ παλιά είχα τη γαλάζια που είναι η Aqua Vita από Apivita. Γενικά η Apivita είναι αξία. Είναι πολύ καλά τα προϊόντα τους. Εγώ όλο τώρα να τη δοκιμάσω για σήμερα και να πω να την πάρω μέσα στη βδομάδα εάν μου αρέσει. Γενικά διάβασα ότι το αρώμα της είναι ενοχλητικό, αλλά παιδιά εγώ γενικά που δεν τα πω και καλά με τα αρώματα, είναι πάρα πολύ καλή, δεν ξέρω. Και είναι ελαφριά, πολύ ωραία. Θα δω τώρα έτσι, μου αρέσει η υδάτωση αυτή που νιώθω αυτή τη στιγμή στο πρόσωπό μου και θα βάλω και τη ματιόν. Έτσι που μου δώσει η κοπέλα λίγο να δοκιμάσω, γιατί αυτή τη στιγμή δεν βάζω κρέμα ματιών, αλλά θέλω να ξεκινήσω να βάζω, γιατί είπαμε παιδιά κοντεύουμε τα άντα. Χρήση ηλικία, εσύ θα το πεις, πες το όπως θέλεις. Μπορεί να μην μου φαίνεται, μπορεί να φαίνομαι για 20, αλλά δεν είμαι. Δεν είμαι και πρέπει να προσέχουμε λίγο περισσότερο τον εαυτό μας. Ναι, τη δοκίμασα και αυτή, ωραία μου φαίνεται και η ματιόν, έτσι ενυδατική, ωραία, καθόνται ωραία πάνω στο πρόσωπό μου. Οκ. Θα τις δοκιμάσω, θα τις δοκιμάσω 2-3 μέρες και θα πάω να την πάρω αν είναι ή θα την παραγγείλω από το ίντερνετ, θα δω από όπου βρω τις καλύτερη τιμή. Κατά ψέματα στο ίντερνετ πάντα έχει καλύτερες προσφορές και τιμές. Οπότε συνήθως αξίζει και ο ορός που βάζω είναι αυτός εδώ που και αυτός είναι πολύ καλός. Και τη βάζω το βράδυ. Απλά τώρα θέλω να τα βάλω σχέτα, χωρίς τίποτα, για να δοκιμάσω πώς κάθονται.
Οπότε κάπου εδώ θα κλείσω και αυτό το βίντεο. Από εδώ αρχίσαμε, από εδώ τελειώνουμε κιόλας. Από εδώ σας ξεκίνησα το βίντεο, από εδώ θα κλείσω κιόλας. Θα κλείσω αυτό το βλογκάκι να σας το ανεβάσω σύντομα. Και ναι, πάω να κάνω μπάνιο το Βασίλη, να του φτιάξω τώρα το μπανιεράκι του, εδώ πέρα την μπανιέρα του, να κάνουμε το μπάνιο μας. Ελπίζω να σας άρεσε έτσι η βολτούλα μας, είχε λίγο απ' όλα. Ακολουθήστε με στο TikTok, παιδιά. Το έχω πάρει πάρα πολύ ζεστά το θέμα και από εκεί που δεν ανέβαζα τίποτα στο TikTok, τώρα θα ανεβάζω σχεδόν κάθε μέρα και μη σας πω και κάθε μέρα θα το προσπαθώ, θα το παλέψω να ανεβάζω, να ανεβάζω καθημερινά βλογκάκια εκεί πέρα. Ορίστε, εδώ, Σοφία Στάμ, ακολουθήστε με στο TikTok όσοι έχετε. Θα ανεβάζω συστηματικά εκεί έτσι για να βλέπετε λίγο την καθημερινότητά μας. Αυτά λοιπόν, εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βλογκάκι. Φιλάκια πολλά!